Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε χατσαπούρι. Έτσι, ένα φανταστικό τυρόψωμο. Θα το κάνουμε στο τηγάνι, θα σας δείξω και ένα κολπάκι για να μην σας καίγονται και να είναι λαχταριστά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου σε ένα σχόλιο από πού με βλέπετε, θα χαρώ πάρα πολύ. Και τώρα πάμε να σας δείξω την συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 300 γραμμάρια χλιαρό γάλα. Θα προσθέσουμε ένα φακελάκι ξερή μαγιά, 10 γραμμάρια ζάχαρη, ανακατεύουμε λιγάκι, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο, ένα αυγό. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 10 γραμμάρια αλάτι, το αλεύρι που έβαλα είναι 500 γραμμάρια. Από τις πιο εύκολες συνταγές που μπορείτε να φτιάξετε, έτσι. Το μόνο που θέλει είναι λίγο χρόνο να ξεκουραστεί για να μπορέσει να ενεργοποιηθεί η μαγιά και κατά τα άλλα είσαστε έτοιμοι. Θα πάρουμε μία σπάτουλα να καθαρίσουμε λίγο καλά τα τυφώματα. Η ζύμη θα κολλάει ελαφρώς, έτσι, μπορείτε να την δουλέψετε αν θέλετε λίγο με τη σπάτουλά σας, έτσι, εφόσον φουσκώσει θα αλλάξει η υφή, αλλά θα βάλουμε και αλεύρι στον πάγκο μας για να μπορέσουμε να δουλέψουμε. Θέλουμε η ζύμη να είναι μαλακιά. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο. Σκεπάζουμε μια πετσετούλα και αφήνουμε να διπλασιαστεί περίπου 30 λεπτά. Μέχρι να γίνει η ζύμη μας, εμείς θα φτιάξουμε τη γέμιση. Εγώ έχω δύο σιλικόνες τις οποίες τις βάζω στο τηγάνι για να μην μου καίγονται οι ζύμες. Εσείς μπορείτε κάλλιστα να το κάνετε το ίδιο πράγμα με λαδόκολλες. Δηλαδή να κόψετε δύο στρογγυλά κομμάτια όσο είναι το ταψί και να τη βάλετε από κάτω. Έτσι δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα στο να καεί η ζύμη σας και να είναι άσχημη στο μάτι. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλω μοτσαρέλα 200 γραμμάρια, γκούντα άλλα 200 και μίξη τυριών. Το τυρί μας είναι αρκετό, έτσι, δεν θα το χρησιμοποιήσουμε όλο, αλλά καλύτερα να έχουμε παραπάνω παρά να μην έχουμε, να μην μας φτάσει, έτσι. Έτσι κι αλλιώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και σε άλλη Παρασκευή. Λοιπόν, 150 γραμμάρια μπέικον, μπορείτε αν θέλετε να βάλετε ζαμπόν, μπορείτε να βάλετε γαλοπούλα, έτσι θέλουμε κομματάκια ψηλά. Θα ανακατέψουμε να πάει παντού. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι. Θα την ξεφουσκώσουμε. Θα την εχωρίσουμε στη μέση. Βλέπετε τώρα που δεν κολλάει πλέον, έχει γίνει η ζύμη μας αφράτη. Αφού χωρίσαμε στη μέση, θα κάνουμε λίγα διπλωματάκια, ανοίγουμε καλά. Βλέπετε, αν η ζύμη είναι σωστή, ανοίγει με τα χέρια, δεν χρειάζεται ούτε πλάστη, δεν χρειάζεται τίποτα. Ανοίγουμε αρκετά όσο μπορούμε. Θα πάρουμε από τη γέμισή μας και τώρα θα την εγκλωβίσουμε μέσα. Κλείνουμε εδώ καλά,
αλευράκι στον πάγκο μας. Θα πάρουμε μία λαδόκολλα ή αυτό ή αυτή τη σιλικόνη που σας έδειξα προηγουμένως, έτσι. Αφήνουμε στην άκρη να ξεκουραστεί και τώρα θα πάμε να φτιάξουμε και το επόμενο. Εάν σας κολλάει η ζύμη λίγο αλεύρι στον πάγκο, θα βάλουμε πάλι γέμιση. Και κλείνουμε. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε 5-10 λεπτά να ξεκουραστούν και πάμε να συνεχίσουμε. Αφού αφήσαμε και ξεκουραστήκανε για 10 λεπτά 20, ένα σφινάκι νερό, ανάβουμε τη φωτιά μας, όχι δυνατά, χαμηλά, βλέπετε. Εάν έχετε ηλεκτρική κουζίνα θα μου το βάλετε στο 4. Θα πάρουμε το πρώτο μας ζυμαράκι και θα το σκεπάσουμε. Το αφήνουμε τώρα σιγά σιγά να ψηθεί. Μόλις πιει το σφινάκι το νερό που σας είπα, θα κλείσετε τη φωτιά σας. Βλέπετε, δεν έχει κολλήσει καθόλου. Θα το βάλουμε σε ένα πιάτο. Θα βάλουμε πάλι τη λαδόκολλα. Θα αναποδογυρίσουμε. Κοιτάξτε, βλέπετε, δεν έχει καεί. Λοιπόν, ένα σφινάκι ακόμα νερό. Ανάβουμε τη φωτιά μας, όπως σας είπα, χαμηλά. Και πλέον δεν θα σκεπάσετε. Εδώ έχω λιωμένο βούτυρο, θα μου το αλείψετε. Το αφήνουμε να βράσει και από αυτή τη μεριά, έτσι να ψηθεί δηλαδή. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Και τώρα ξεκινάμε το τηγάνισμα. Δεν θα χρειάζεται να το παρακάνετε, έτσι, βουτυράκι γύρω γύρω. Με τη βοήθεια ενός πιάτου. Και αφού το ρακίστηκε τώρα και από τις δύο πλευρές, μπορείτε να το γυρίσετε όσες φορές θέλετε να του δώσετε ένα ωραίο χρώμα. Στην ουσία είναι ψημένο, το χρώμα μας ενδιαφέρει. Και αφού το ετοιμάσατε, θα το ακουμπήσετε σε χαρτί κουζίνας. Εντάξει, κατά αυτόν τον τρόπο θα φτιάξω και το επόμενο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έχετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!